αγκαλιά σου. Αν θα αρέσεις, τι ρόλο σήμερα θα παίξεις? Καταλάβω τι θέλει να πει αυτό το πλάνο με τα σκαλιά που όλο πέφτεις. Μα δεν πεθαίνεις, ακόμα στο κρεβάτι κι ανασένεις. Μη με τρελαίνεις, δεν πειράζει που αμφιβάλλω. Σε προσβάλλω, όνειρο ήταν, θα δεις κι άλλο. Δεν ξέρω, ίσως θα δεις κι άλλο. Το λεωφορείο περνάει και 10. Σταμάτα να σκέφτεσαι, απλά τρέχα. Αν περάσει σκαλιά, απλά κατέβασε. Κοιτάει περίεργα αυτή η γυναίκα. Μην